Με τον πρόεδρο της Γλύφας, τον κύριο Παπακωνσταντίνου, και εκεί είχαμε σοβαρά προβλήματα, έμεινε και χωρίς ρεύμα η περιοχή. Πρόεδρε, έχει επιστρέψει το ηλεκτρικό ρεύμα? Μας ακούτε? Καλησπέρα. Καλησπέρα κυρία Τετελή. Έχετε ρεύμα αυτή την ώρα? Ναι, σας ακούμε πολύ καλά. Πριν 10 λεπτά ήρθε το ρεύμα. Η χαλαζόπτωση ξεκίνησε γύρω στις 5 η ώρα το απόγευμα περίπου. Για 5 λεπτά ήταν έντονη και είχε το μέγεθος του ρεβιθιού. Με αποτέλεσμα να γίνουν πολλές καταστροφές, να σπάσουν κλαδιά και να κόψουν καλώδια του ΟΤΕ. Αγροτικοί δρόμοι καταστραφήκανε. Και το κυριότερο, από ό,τι πήγα και εγώ και είδα στα κτήματα, γιατί έχω και ελιές, έπαθε σοβαρή ζημιά ο ελαιόκαρπος. Μάλιστα. Από τη χαλαζόπτωση. Δεν σας άκουσα. Από τη χαλαζόπτωση. Από τη χαλαζόπτωση, ναι, από τη χαλαζόπτωση. Τώρα βέβαια πιο πολύ θα δείξει αύριο που θα ξεκαθαρίσει. Αλλά από σήμερα ήδη έχει αρχίσει και φαίνεται σιγά σιγά. Εγώ επικοινώνησα με τον αντιδήμαρχο Πελαζίας, τον κύριο Αρχινιώτη, του μετέφερα τις ζημιές και τα προβλήματα τα οποία δημιουργηθήκαν, και αύριο θα ξαναεπικοινωνήσω πάλι να κάνουμε αναγγελία στον ΕΛΓΑ για τη ζημιά που έπαθε ο ελαιόκαρπος. Είχαμε και καταγγελίες από διερχόμενους οδηγούς, Πρόεδρε, ότι εκεί στα σημεία που γίνεται το έργο, οι φερτές ύλες πάνω στο οδόστρωμα έτσι εμπόδιζαν την κυκλοφορία και ήταν και επικίνδυνο για τους οδηγούς. Ότι η εικόνα ήταν πολύ άσχημη εκεί. Σε ένα σημείο, όπως σας είπα, ότι η βροχόπτωση ήταν τόσο έντονη, με αποτέλεσμα κάποια χώματα να φύγουν στον δρόμο. Έχει καθαριστεί τώρα εκεί το σημείο, έτσι? Βεβαίως. Μίλησα με τον εργολάβο της εταιρείας και αμέσως έστειλε τον χειριστή του γκρέιτερ και έχει καθαριστεί ο δρόμος. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ για τη βοήθειά σας απόψε στο δελτίο μας.